Γεια σας, είμαι η Κική. Σήμερα θα μιλήσω για τα 5 πράγματα που μου αρέσουν στην ζωή της Ελλάδας, περισσότερα από την ζωή της Ιαπωνίας. Μένω εδώ και 6 χρόνια σχεδόν στην Ελλάδα, αλλά είμαι Ιαπωνέζα, γι' αυτό μπορώ να συγκρίσω τις δύο χώρες και υπάρχουν πολλά θετικά και τα αρνητικά, όπως για κάθε χώρα. Το πρώτο θετικό στοιχείο για την Ελλάδα είναι ότι υπάρχουν ακόμα πολλές ατομικές επιχειρήσεις. Αυτό είναι καλό, όχι μόνο για τους καθένας ξεχωριστά και για την οικονομία της χώρας. Γιατί έτσι μπορούν να ανταγωνιστούν όχι μόνο σε τιμή, αλλά σε διαφοροποίηση των αγαθών, γιατί σε κάθε μαγαζί θα υπάρχουν αγαθά ανάλογα με το γούστο του ιδιοκτήτη, του επιχειρηματία του μαγαζιού. Και υπάρχει ακόμα ένα θετικό σε αυτό το στοιχείο, είναι ότι οι υπάλληλοι μπορούν να ανταποκρίνονται στις έκτακτες ανάγκες, όπως όταν τα παιδιά τους αρρωσταίνουν να πάρουν άδεια ή όπως όταν είναι γιορτές σημαντικές όπως τα Χριστούγεννα ή Πρωτοχρονιά να πάρουν άδειες. Παρόλο που πιστεύω εγώ προσωπικά ότι οι Έλληνες δουλεύουν πολλές ώρες, είναι λιγότερες ώρες από τις Ιάπωνες, γιατί οι Ιάπωνες δουλεύουν και τα Χριστούγεννα και την 1η Ιανουαρίου, το οποίο γίνεται επειδή συνήθως δουλεύουν σε μεγάλες εταιρείες, σε μεγάλο σούπερ μάρκετ που είναι ανοιχτό και τέτοιες μέρες, ενώ στην Ελλάδα εκεί μπορούν να ανταποκριθούν με τις ανάγκες των υπαλλήλων. Το δεύτερο θετικό στοιχείο της Ελλάδας είναι ότι δεν υπάρχει τόσο πολύ την ομαδική συνείδηση. Τι εννοώ? Στην Ιαπωνία νομίζουν ότι πρέπει να κάνω αυτό που κάνουν και οι άλλοι. Και δεν μπορώ, για παράδειγμα, να κάνω ερώτηση στο μάθημα του σχολείου ή να γυρίσω από την δουλειά, να φύγω από την δουλειά ενώ οι άλλοι δουλεύουν ακόμα. Και αυτό μπορούμε να κάνουμε στην Ελλάδα. Με άλλα λόγια, οι Ιάπωνες είναι σαν να ζουν για τους άλλους και νοιάζονται πάντα για το πώς φαινόμαστε για τους άλλους, ενώ οι Έλληνες ζουν για τον εαυτό τους. Δεν είναι εγωισμός, αλλά έτσι θεωρώ ότι πρέπει να είναι. Και έτσι δημιουργεί και λιγότερος άγχος, μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση στον εαυτό τους. Το τρίτο στοιχείο που μου αρέσει στην ζωή της Ελλάδας είναι ότι το πρωινό είναι εύκολο. Η προετοιμασία του πρωινού στην Ελλάδα είναι ή αγοράζω κάποια ψωμιά, κάποιες πίτες, ή φτιάχνω κάποιο σάντουιτς ή δημητριακά. Δεν φτιάχνεται περίπλοκο φαγητό όπως στην Ιαπωνία. Όπως βλέπετε εδώ την φωτογραφία του ιαπωνικού φαγητού, η προετοιμασία μόνο για τον πρωινό απαιτεί πολύ χρόνο, λεφτά και έτσι μπορεί είτε η μητέρα είτε ο πατέρας που απασχολείται να αργεί να πάει στην δουλειά ή να μειώσει αναγκαστικά τον χρόνο του ελεύθερου χρόνου. Παρόλο που θεωρώ και εγώ ότι το πρωινό είναι σημαντικό γεύμα και πρέπει να είναι θρεπτικό, άμα απαιτεί τόσο χρόνο θα είναι κουραστικό και χαλάει λίγο τον ρυθμό της ζωής. Γι' αυτό προσωπικά προτιμώ να φάω μία πίτα το πρωί και για την διευκολύνη μας και για την διευκολύνη για όλα τα μέρη της οικογένειας. Το τέταρτο θετικό στοιχείο της Ελλάδας είναι ότι μιλάνε πολύ οι αγγλικά. Υπάρχουν πολλά άτομα που μπορούν να μιλήσουν τα αγγλικά, όχι μόνο μικρή σε ηλικία, ακόμα και οι μεγάλοι. Ξέρω ότι είναι μια χώρα που δουλεύει δυνατά τον τουρισμό και όταν τουριστές βλέπουν τους υπαλλήλους να μιλάνε αγγλικά, χαίρονται. Αυτό είναι ένα πολύ θετικό στοιχείο της χώρας. Και σύν το αυτό, όταν κάποιος ξέρει αγγλικά, σαν να του ανοίγει η πόρτα, σαν να του ανοίγει όχι μόνο για να πάει να δουλέψει κάπου αλλού ή να πάει να κάνει σπουδές στην άλλη χώρα, ακόμα και σε
πληροφορίες, μπορούν να διαβάσουν τις ειδήσεις στα αγγλικά, να ψάχνουν επιστημονικές πληροφορίες στα αγγλικά και αυτό ανοίγει, σαν να τους ανοίγει πόρτα στο καλύτερο στην Ιαπωνία. Τώρα ξεκινάνε σιγά σιγά να μαθαίνουν τα παιδιά από τη μικρή ηλικία, από το δημοτικό τα αγγλικά. Στην ηλικία μου και πάνω σπάνια μιλάνε αγγλικά και αυτό τους αναγκάζουν να μείνουν κλειστά με τις πληροφορίες που βρίσκονται στα ιαπωνικά. Αυτό θεωρώ ότι είναι κρίμα. Το πέμπτο θετικό στοιχείο είναι ότι οι γονείς παίρνουν πολύ συχνά τα παιδιά τηλέφωνο. Αυτό πρέπει να τα πω πολύ προσεκτικά. Δεν θεωρώ ότι είναι καλό να καλούν κάθε 5 λεπτά, αλλά είναι ωραία να μιλάνε κάθε μέρα γιατί είναι οικογένεια. Είναι φυσιολογικό οι γονείς να θέλουν να ακούσουν τη φωνή των παιδιών και τα παιδιά να το καταλαβαίνουν. Να φανταστείτε ότι στην Ιαπωνία παίρνουν τηλέφωνο μία φορά το μήνα και κάποιοι λένε ότι είναι πολύ μία φορά το μήνα. Υπάρχουν παιδιά που δεν παίρνουν τηλέφωνο 2 χρόνια τους γονείς. Οι γονείς να μην παίρνουν καθόλου τηλέφωνο τα παιδιά. Και προσωπικά δεν έχω ακούσει από τους Ιάπωνες να μιλάνε κάθε μέρα με τους γονείς στο τηλέφωνο. Αυτό είναι ένα γεγονός που άκουσα για πρώτη φορά στην Ελλάδα. Λοιπόν, μέχρι εδώ είναι το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να ήταν κατανοητό. Και στο επόμενο βίντεο θα αναφέρω για 5 πράγματα που μου αρέσουν λιγότερα στην Ελλάδα. Αλλά πάντα να μην ξεχάσετε ότι υπάρχουν θετικά και τα αρνητικά για όλα. Και γι' αυτό ανάφερα σήμερα τα θετικά και στο επόμενο τα αρνητικά. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος. Φιλάκια!